Το πρωί, Αμερικανός στρατιωτικός αξιωματούχος δήλωσε ότι οι ΗΠΑ εκτιμούν πως το Ιράν θα εξαπολύσει επίθεση με βαλιστικούς πυράβλους στο Ισραήλ μέσα στις επόμενες 12 ώρες, πιθανότητα αφού νυχτώσει στην περιοχή. Κάτι που πράγματι έγινε. Ο αξιωματούχος, ο οποίος μίλησε υπό τον όρο της ανωνυμίας, δήλωσε ότι το Ιράν θα μπορούσε επίσης να εκτοξεύσει μη επανδρωμένα αεροσκάφη και πυράβλους κρούζ, όπως έκανε στην επίθεσή του τον Απρίλιο κατά του Ισραήλ. Επίσης, ανώτερος αξιωματούχος του Λευκού Οίκου ανέφερε το πρωί πάλι πως μία άμεση στρατιωτική επίθεση από το Ιράν κατά του Ισραήλ θα είχε σοβαρές συνέπειες για το Ιράν. Στις 8.30 το πρωί βγήκε ανακοίνωση πως το Ισραήλ διεξάγει στοχευμένες χερσαίες επιδρομές στο νότιο Λίβανο. Οι ΗΠΑ στέλνουν και άλλες δυνάμεις για να υπερασπιστούν το Ισραήλ αν χρειαστεί. Την ίδια ώρα, ο Νετανιάχου έκανε διάγγελμα και είπε πως το Ισραήλ του στηρίζει. Ύστερα από λίγο, έγινε πλήγμα σε αποθήκη με εκτοξευτές ρουκέτων της Χεσμπολάχ στη Βηρητό. Επίσης έγιναν σοβαρά πλήγματα πυροβολικού κατά Ισραηλινών στρατευμάτων στα σύνορα. Λίγα λεπτά αργότερα, εντοπίστηκε καπνός πάνω από τα νότια προάστια της Βηρητού, έπειτα από Ισραηλινό χτύπημα. Στην Ερυθρά Θάλασσα έγινε αναφορά για επίθεση κατά πλοίου βορειοδυτικά της Χοντάινα. Ο Νετανιάχου ανακάμπτει τις δημοσκοπήσεις μετά τις επιθέσεις κατά της Χεσμπολάχ. Στις 9 και 10 το πρωί εκτοξεύτηκαν ρουκέτες από το Λίβανο στο Ισραήλ. Στις 9 και 20 υπήρξε πλήγμα με ρουκέτες σε υποδομές των ΗΠΑ στη Βαγδάτη. Τουλάχιστον 19 νεκροί σε Ισραηλινά χτυπήματα στη Γάζα. Στις 9 και 21 πάλι έγιναν εκρήξεις γύρω από τη Δαμασκό. Και το Ισραήλ προειδοποίησε τους αμάχους στο νότιο Λίβανο. Στις 9.30 έγινε προειδοποίηση στον ΗΠΑ προς το Ιράν. Ο Νετανιάχου περιφρόνησε τον Μπάιντεν. Και ύστερα από λίγα λεπτά έγινε νέα Ισραηλινή επίθεση από αέρος σε σχολείο της Ετζάια της Γάζας. Σφοδρές μάχες με τη Χεσμπολάχ στο νότιο Λίβανο. Στις 10 παρά 20 ανακάλυψαν διπλούς πράκτορες της Μοσάντ που δρούσαν στην Τεχεράνη. Ο Λίβανος έκανε επίγουσα έκκληση του Ερυθρού Σταυρού για αιμοδοσία. Ύστερα από λίγα λεπτά, η Χεσμπολάχ χρησιμοποίησε άμαχους ως ανθρώπινες ασπίδες. Ο πρώτος στόχος εκαθαρίσεων του Ισραήλ ήταν η περιοχή μέχρι τον ποταμό Λιτάνη. Από τις 10 παρά 10 έως τις 10 και 10 ηχούσαν οι σιρήνες στο βόρειο Ισραήλ. Ύστερα από τις σιρήνες, η Χεσμπολάχ έκανε ανακοίνωση πως είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν τη χερσαία επίθεση του Ισραήλ. Στις 10 και 5 έγινε επίθεση με ντρόουν σε θέσεις του Ισραηλινού στρατού σε Τελαβίβ και Ειλάτ. Επίσης έγιναν στοχευμένες χερσαίες επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού σε όλο το Λίβανο. Στις 10 και 25 έγινε ανακοίνωση από το Λίβανο πως αυτό είναι μία από τις πιο επικίνδυνες φάσεις στην ιστορία της χώρας. Ύστερα από λίγα λεπτά, το ΝΑΤΟ έκανε ανακοίνωση πως ελπίζουν πως οι εχθροπραξίες να σταματήσουν το ταχύτερο δυνατό. Στις 11 και 5 ήχησαν πάλι σιρήνες και στο κεντρικό Ισραήλ και ακούστηκε έκρηξη στο Τελαβίβ. Ο Λίβανος έκανε αίτημα στον ΟΗΕ για $426 εκατομμύρια με στόχο την ανθρωπιστική βοήθεια. Η Γαλλία έστειλε ελικοπτεροφόρο στην Ανατολική Μεσόγειο. Και στις 11.30 Ισραηλινά άρματα μάχης πήγαν στα σύνορα με το Λίβανο. Στις 11.30 ανακοίνωσαν στις ειδήσεις για τα καταστραμμένα κτίρια έπειτα από τις Ισραηλινές επιδρομές στα νότια προάστια της Βηρητού. Στις 12.30 το μεσημέρι έγινε η Ισραηλινή επίθεση με ελικόπτερο και στόχο προς το Λίβανο. Ο Ερυθρός Σταυρός, μετά από λίγα λεπτά, έκανε ανακοίνωση πως η κατάσταση στο Λίβανο έχει εξελιχθεί σε ανθρωπιστική κρίση. Στις 1 παρά 20 είχε σκεπάσει καπνός ολόκληρο το Λίβανο μετά τα Ισραηλινά χτυπήματα. Κοντά στις 1 το μεσημέρι έκανε ανακοίνωση η Τουρκία πως η χερσαία επίθεση του Ισραήλ στο Λίβανο ήταν μια παράνομη απόπειρα κατοχής. Την ίδια ώρα ο Ισραηλινός στρατός καλεί σε εκένωση πάνω από 30 οικισμών στο Λίβανο. Και ο Ισραηλινός αξιωματούχος βγάζει ανακοίνωση πως το σχέδιο χερσαίας επιχείρησης διέρευσε από τη ΣΥΠΑ. Κοντά στις 2 το μεσημέρι η Χεσμπολάχ έβγαλε ανακοίνωση και διαψεύδει το Ισραήλ πως δεν έχουν εισέλθει στο Λίβανο. Κοντά στις 2 και 10 περίπου 30 ρουκέτες εκτοξεύτηκαν από το Λίβανο. Και ύστερα από λίγα λεπτά πάλι καπνός σκέπασε στο νότιο Λίβανο εν μέσω εντυνόμενων Ισραηλινών επιθέσεων. Στις 2.30 η ειδική συντονίστρια του ΟΗΕ έβγαλε ανακοίνωση πως η βία στο Λίβανο δεν θα τελειώσει καλά για κανέναν. Στις 3.30 η Βηρητό ζήτησε από τον ΟΗΕ να δημιουργήσει ένα αέριο ανθρωπιστικό διάδρομο. Ύστερα από λίγα λεπτά πάλι σιρήνες ηχούν σε περιοχές του βόρειου Ισραήλ. Στις 4 επιπλέον ταξιαρχίες κινητοποιήθηκαν για το μέτωπο του Λιβάνου. Και ο Ερντογκάν έβγαλε ανακοίνωση πως θα στηρίξουμε το Λίβανο με όλα τα μέσα. Ύστερα από λίγα λεπτά πάλι σιρήνες στο βόρειο Ισραήλ. Η Ισραηλινή επιχείρηση θα διαρκέσει ημέρες και όχι εβδομάδες, ανακοίνωσε το NBC στις 4.30. Στις 5 παρά 10
έβγαλαν ανακοίνωση οι ΗΠΑ πως υπάρχουν ενδείξεις ότι το Ιράν ετοιμάζεται για μεγάλη επίθεση στο Ισραήλ και στις 5 παρά 10 ξεκίνησε νέος Ισραηλινός βομβαρδισμός στη Βηρητό. Στις 5 και 20 ξεκίνησαν πυραυλικές επιθέσεις στα περίχωρα του Τελαβίβ. Στις 6 παρά 20 η Αμερικανική πρεσβεία στο Ισραήλ βρίσκεται σε συναγερμό. Και ύστερα από λίγα λεπτά βλέπουμε εικόνες από τον νέο Ισραηλινό βομβαρδισμό στη Βηρητό. Κοντά στις 6 οι Χούθι επιτέθηκαν σε 2 πλοία στην Ερυθρά Θάλασσα. Στις 7 παρά 4 το απόγευμα, περίπου πριν από 1 ώρα, ξένοι πολίτες άρχισαν να απομακρύνονται από το Λίβανο. Και πάλι σιρήνες στο κεντρικό Ισραήλ. Οι επίθεση του Ιράν ανακοίνωσαν πως αναμένεται να είναι ευρείας κλίμακας. Και ύστερα από λίγα λεπτά ανακοινώθηκε ότι το Ισραήλ σκότωσε διοικητή της Χεσμολάχ. Ύστερα ξεκίνησαν επίθεση με πυροβολισμούς στο Τελαβίβ και το Ιράν ξεκίνησε πυραυλική επίθεση κατά του Ισραήλ. Αυτή δηλαδή η επίθεση που υπήρχε ανακοίνωση το πρωί. Από τις 8 παρά 20 μέχρι αυτή τη στιγμή ηχούν οι σιρήνες σε μεγάλο τμήμα του Ισραήλ και ακούγονται ήχοι μεγάλων εκρήξεων στην Ιερουσαλήμ. Τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανακοίνωσαν πως πάνω από 100 Ιρανικοί πύραυλοι έχουν εκτοξευθεί προς το Ισραήλ. Επίσης, μαρτυρίες για πυράβλους πάνω από την Ιορδανία αναφέρει και το Reuters. Και ύστερα από λίγα λεπτά ακούγονται σιρήνες αεροπορικής επιδρομής σε ολόκληρο το Ισραήλ. Στις 8 παρά 10 ο Biden έβγαλε ανακοίνωση πως οι ΗΠΑ είναι έτοιμες να βοηθήσουν το Ισραήλ να αμυνθεί. Και μέχρι πριν από λίγα λεπτά οι μαρτυρίες για πυράβλους πάνω από την Ιορδανία είναι εκατοντάδες.